φορά που μπήκα πίσω από τον μπαρ ήταν πριν από 3,5 χρόνια. Το επάγγελμα το αγαπώ γιατί μου δίνει τη δυνατότητα να δημιουργώ καινούργια πράγματα. Μου αρέσει να πειραματίζουμε με διάφορα υλικά, να κάνω τον πελάτη με ένα σωστό κοκτέιλ χαρούμενο. Το χαμόγελο που θα πάρω είναι η καλύτερη ανταμοιβή για μένα. Προτιμώ να φτιάχνω κοκτέιλ από το να σερβίρω απλά ποτά, επειδή σε ένα κοκτέιλ μπορώ να προσδώσω την προσωπική μου πινελιά μέσα. Το συστατικό που χρησιμοποιώ συχνότερα είναι το λευκό το ρούμι και ένα λικέρ από κουφοξιλιά. Πιπέρι, λαχανικά, αγκούρι, σέλερι, λίγο παράξενα για το κοινό το ελληνικό. Το δικό μου αγαπημένο κοκτέιλ είναι το ντάκερι. Με ρούμι, ζάχαρη και χυμολάιν. Το Legacy Competition είναι παγκοσμίως από τους πιο σημαντικούς διαγωνισμούς κοκτέιλ. Ερχόμενος στην Ελλάδα έδωσε τη δυνατότητα σε Έλληνες μπαντέρ να δημιουργήσουν ειδικά τους κοκτέιλ, να μοιραστούν γνώσεις με άλλους συναδέλφους και να γνωριστούν. Πιστεύω έκανε πάρα πολύ καλό. Διαγωνίζομαι στο Legacy Competition με το κοκτέιλ Something to Remember, το οποίο έχει σαν βάση λευκό ρούμι, ένα λικέρ από κουφοξιλιά, ένα σιρόπι από τσάι φασκόμηλο το οποίο έχω φτιάξει ο ίδιος και χυμό από φρέσκο λεμονιού. Εμπνεύστηκα το Something to Remember από το λευκό το ρούμι. Το λευκό το ρούμι είναι για πολλούς bartender εδώ και χρόνια πηγή έμπνευσης, όπως από τα πάρα πολλά κλασικά κοκτέιλ που υπάρχουν, τα περισσότερα είναι με λευκό ρούμι. Το συνδυάσα με ελληνικό προϊόν, το φασκόμηλο, σε μορφή σιροπιού, τσάι. Το συνόδευσα με ένα λικέρ από κουφοξιλιά, το οποίο ανέβασε τα άνθη στη γεύση και το ισορρόπησα με τη φρεσκάδα του χυμού λεμονιού. Πιστεύω ότι μπορεί να γίνει το επόμενο Legacy Cocktail, διότι έχει πάρα πολλά κοινά χαρακτηριστικά με κλασικά κοκτέιλ. Είναι ευκολόπιωτο, εύκολο στη δημιουργία του, ισορροπημένο στη γεύση. I'm the fucking man, who the ratchet? Blaze it, the stuff that it,